φιλοσοφία μας στο Lemasia Kids είναι να εισάγουμε τα παιδιά στον κόσμο της άσκησης και του αθλητισμού, αφού να μπουν σε αποτελεσματικούς τρόπους ανάπτυξης και εκπαίδευσης. Στόχος μας είναι τα παιδιά να διασκεδάζουν, ενώ παράλληλα να αναπτύσσουν τις γνωστικές τους λειτουργίες. Τα προγράμματά μας προέκυψαν μετά από μελέτη σε τομείς όπως η ψυχολογία, η δημιουργική κίνηση και ο αθλητισμός. Είναι ένα πρόγραμμα εγκύμνασης, το οποίο απευθύνεται σε παιδιά προσχολικής ηλικίας 3 με 6 χρονών. Ο σκοπός πίσω από αυτό το πρόγραμμα είναι να μεταφέρουμε στις προπονήσεις τις βασικές αρχές του αθλητισμού, της άσκησης, του ποδοσφαίρου και της κίνησης. Τέτοιες πρωτοβουλίες είναι ιδιαίτερα σημαντικές, γιατί ενισχύουν σε μεγάλο βαθμό την αυτοεκτίμηση και την αυτοεπίθεση των παιδιών. Επομένως, είναι ιδιαίτερα σημαντικό οι εκπαιδευτές να είναι υποστηρικτικοί, ενθαρρυντικοί στις προσπάθειες των παιδιών, για να αναπτυχθεί μια πρώτη θετική επαφή των παιδιών με τον αθλητισμό και την άσκηση. Έχουμε σαν στόχο την εκμάθηση των παιδιών σε ασφαλή αίθουσα και με εξοπλισμό που να αρέσει στα παιδιά. Μέσα από τις προπονήσεις μας προσφέρουμε παιχνίδι και διασκέδαση ως πηγή μάθησης. Lemasia Kids Academy is an introduction to active lifestyle. The children learn through motion and exercise. They have fun, so it's highly entertaining for both boys and girls, so it's not just for boys and it's not just about football. Занятия проходят весело и увлекательно, это будет интересно как мальчикам, так и девочкам. Замечательный тренерский подход и профессионально обученный персонал. Прекрасное место, подходящее при любых погодных условиях. Тренировки дают отличную возможность для детей узнать свои возможности, научиться владеть телом и улучшить свои физические способности. Это замечательное начало активного и здорового образа жизни наших детей. Είναι 3 χρονών ο γιος μου. Πρώτη φορά ήρθε σε αυτού του είδους την δραστηριότητα. Είναι πάρα πολύ ωραία, διασκεδαστικά. Πέρασε πολύ ωραία το πρωινό του. Γυμνάστηκε, έπαιξε μπάλα. Οι προπονητές εδώ πάρα πολύ καλοί, καταρτισμένοι.